Είσαι δασκάλα και έρχεσαι στο Αγαθονήσι πρώτη μέρα. Πώς νιώθεις άραγε? Γενικά είναι ένα πολύ διαφορετικό και όμορφο κλίμα συνεργατικότητας και πιο πολύ νιώθουμε λες και είμαστε σαν οικογένεια. Η πρώτη σου αντίδραση όταν ήρθες στο νησί για να διδάξεις? Περίεργα, θα έλεγα. Γιατί μου έκανε εντύπωση, θυμάμαι χαρακτηριστικά την πρώτη μέρα στην προσευχή που είδα 4 μαθητές και ένιωσα ότι που βρίσκομαι. Αλλά περνώντας ο καιρός το συνήθισα και πιστεύω ότι δεν θα το άλλαζα με τίποτα. Περπατώντας στους δρόμους του νησιού μπορεί να πέσεις πάνω σε μοναδικές ιστορίες αγάπης. Η σύζυγος λοιπόν από τη Γερμανία. Θέλω να μου πείτε λίγο πώς έγινε αυτή η γνωριμία και πώς μετά την πείσατε να μείνει εδώ, παντρευτήκατε, κάνατε και παιδί και έχουν περάσει από τότε πόσα χρόνια? Έχουν περάσει 18 χρόνια από τότε. Ήρθε εδώ για διακοπές και έμεινε για 5 μέρες. Και εκεί λοιπόν γνωριστήκαμε και είπαμε 2 κουβέντες. Αν της αρέσει να μείνει στο Αγαθονήσι, γιατί δεν μπορούσα να φύγω εγώ από εδώ και να ζω αλλού και να πηγαίνω έρθουμε. Και μου λέει ότι μπορώ να ζήσω εδώ. Και από τότε αποφάσισε ότι θέλει να ζήσει εδώ. Και ήταν τοπογράφος μηχανικός στη Γερμανία και τα άφησε όλα και ήρθε. Και μεγάλη, ναι, έπαιρνε τότε χοντρά λεφτά, αλλά βλέπεις τρελάθηκε με το νησί και της άρεσε και ήθελε να μείνει εδώ. Όχι μόνο. Λιγάκι ήμουνα και πιο νέος και λιγάκι πιο όμορφος, τώρα γέρασα κιόλας, τι να κάνω. Πώς σας φάνηκε? Μπράβο, Δημήτρη. Μπράβο σε εσένα και στον αυτίλο. Μπράβο, Δημήτρη.